Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη 20 Δεκεμβρίου του 2023. Σας υποσχέθηκα να κάνουμε μία αναφορά στη σφαγή του Μαράς. Είναι η Βυζαντινή Γερμανίκια, μια πόλη που βρίσκεται βόρεια των Αδάνων, βορειοανατολικά των Αδάνων και νοτίως της Κεσάριας και ανατολικά της Σεβάστιας. Αλλά δεν είχα χρόνο, θα πρέπει να κάνω μια αναφορά γιατί είναι εξαιρετικά διδακτική. Με ποιο κράτος έχουμε να κάνουμε εννοώ. Θα προχωρήσουμε στα θέματά μας. Έχουμε πολύ σημαντικά θέματα πραγματικά και διδακτικά. Επειδή έστειλε ο κύριος Γιώργος Χατζηθεοδόρου ένα σημείωμα. Έστειλε. Αγαπητέ κύριε Καλεντερίδη, ποιος θα συνεχίσει το έργο σας όταν χρειαστεί? Δεν πρέπει να σβήσει. Η ισχύς εν τη ενώση, έλεγαν οι παλαιοί. Κάντε κόμμα, δεν ανήκετε πια στον εαυτό σας, αλλά σε όλους εμάς που μοιραζόμαστε τα οράματά σας. Προσωπικά, λόγω ηλικίας, μόνο οικονομικά θα μπορέσω να βοηθήσω όσο μπορώ και μιλώντας σε φίλους. Θα βοηθήσω, λέει, μιλώντας σε φίλους για αυτή την προσπάθεια. Λοιπόν, ακούστε κύριε Χατζηθεοδόρου, καταρχάς τα λόγια σας δεν είναι απλά επενετικά, είναι, τι να σας πω τώρα, είναι και συγκινητικά. Δεν είναι, καταρχάς το σύστημα όπως είναι φτιαγμένο, το πολιτικό σύστημα, μόλις πας να κάνεις ένα κόμμα γίνεσαι ένας από αυτούς. Όσο και να προσπαθήσεις να διατηρήσεις τον χαρακτήρα σου, τις ιδέες σου, τα οράματά σου, γίνεσαι ένας από αυτούς. Το έχουμε δει αυτό. Αυτό είναι επειδή σε βάζει το σύστημα και σε αλέθει. Σε κάνει έναν από αυτούς. Δεύτερον, επειδή τα έχουμε ζήσει αυτά και τα ξέρουμε, ξεκινάς να κάνεις κάτι, εγώ δεν αμφιβάλλω ότι θα είστε δίπλα μου, αλλά γυρνάς να δεις πίσω αυτούς όλους που σου λέγαν προχώρα και τελικά βρίσκεις από τους 1000 βρίσκεις 5 πίσω σου. Ένα άλλο πράγμα που δεν μπορώ να το διαχειριστώ είναι ότι ξεκινάς να κάνεις κάτι, αρχίζουν οι παραγοντισμοί, αρχίζει ο ένας να μιλάει για τον άλλο, να καρφώνει τον άλλο, εγώ δεν τα μπορώ αυτά. Τι να κάνουμε τώρα, τι να κάνουμε, δεν είμαι για τέτοια. Μακάρι να μπορούσα, ξέρω εγώ τι να σας πω, δεν μπορώ, δεν είναι για μένα αυτή η ιστορία. Όσο μπορώ να προσφέρω από αυτή την πρόσφερα στην πατρίδα, όταν αποκαλυφθούν αυτά που έχω κάνει, θα καταλάβετε όλοι σας, αν τα αποκαλύψει η πατρίδα. Έχω προσφέρει στην πατρίδα. Πολλά, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Τώρα, προσπαθώ να κάνω και τώρα κάτι από αυτές τις εκπομπές, από τις εκδοτικές μας προσπάθειες παρεμπιπτόντως. Χριστούγεννα είναι, όσοι θέλετε να κάνετε κάνε δώρο, μπείτε στην ιστοσελίδα μας infognomon.gr, δείτε τις εκδόσεις μας και αν θέλετε να κάνετε δώρο προτιμήστε μας ή ελάτε από το βιβλιοπωλείο, να είμαστε ανοιχτοί, να συνεργαστούμε, να τα πούμε. Από εκεί και μετά όμως πιστεύω ότι και με την εκπομπή μας και με την εκδοτική μας προσπάθεια και με την εφημερίδα Ποντιακή Γνώμη που βγάζουμε κάθε μήνα, την μηνιαία, εδώ και 14 χρόνια, με κόπο και με ζημιά το τελευταίο διάστημα, προσπαθούμε κάτι να κάνουμε. Προς το παρόν ας αρχιστούμε σε αυτό. Τι να πω τώρα. Αυτά έχω να πω για τα επενετικά και συγκινητικά λόγια του κυρίου Χατζηθεοδόρου. Πάντως θα συνεχίσουμε και έχει ο Θεός. Επειδή θέλω να είμαι ξεκάθαρος μαζί σας, εγώ είπα ότι ό,τι στραβό κάνει η κυβέρνηση και κάθε κόμμα θα το ασκούμε κριτική, το καλό θα το καλωσορίζουμε. Καλωσορίζουμε την απόφαση της κυβέρνησης για την ίδρυση μη κρατικών πανεπιστημίων. Προς Θεού αυτό δεν σημαίνει απαξία για τα ελληνικά πανεπιστήμια. Όχι. Απλά πιστεύω ότι εθελοτυφλούμε όταν δεν βλέπουμε δεκάδες χιλιάδες παιδιά κάθε χρόνο να φεύγουν στο εξωτερικό. Και προσέξτε, δεν είναι ότι φεύγουν, γιατί αν έφευγαν και επέστρεφαν, είναι κέρδος για την Ελλάδα, γιατί φέρνουν νέες παραστάσεις, άλλα εκπαιδευτικά συστήματα που μπορούν να βοηθήσουν εδώ. Εγώ όποτε πήγαινα έξω στο στρατό όσο ήμουν για εκπαίδευση, πάντα κάτι καινούργιο έφερνα. Πιο πλούσιος ερχόμουν σε ιδέες και τις μεταλαμπάδευα, τις πρότεινα στην υπηρεσία και τις κάναμε και πράξη. Όμως τα παιδιά μένουν τα περισσότερα έξω. Τα περισσότερα. Οπότε ας κάνουμε μία προσπάθεια, αρκεί να ευχηθούμε όλοι τα μη κρατικά πανεπιστήμια, καταρχάς να μην είναι εις βάρος των δημοσίων, των κρατικών πανεπιστημίων,
και δεύτερον να έχουν ένα πραγματικό ανταγωνισμό που αυτό θα εξαρτηθεί από τους όρους και το νομικό πλαίσιο που θα κάνει το Υπουργείο. Εάν βάλει δηλαδή τέτοιους όρους που θα ελέγχει το επίπεδο των εκπαιδευτικών προγραμμάτων, μια ανεξάρτητη αρχή, δεν ξέρω τι. Και όντως έχουμε μη κρατικά πανεπιστήμια που παρέχουν εκπαίδευση υψηλού επίπεδου, και έτσι αν κατορθώσουμε με αυτά τα μη κρατικά και μη κερδοσκοπικά εκπαιδευτικά ιδρύματα να μειώσουμε τις ροές, τη διαρροή Ελλήνων προς το εξωτερικό, θα είναι ένα εθνικό κέρδος. Αυτά δεν έχει να κάνει, επαναλαμβάνω, με απαξίωση στα ελληνικά πανεπιστήμια. Το κράτος πρέπει να φροντίσει τα ελληνικά πανεπιστήμια να έχουν υψηλό επίπεδο και ταυτόχρονα να κάνουμε και αυτή την απόπειρα για να βοηθήσουμε ίσως και τον ανταγωνισμό, να προσληφθούν σε αυτά εκατοντάδες ή και χιλιάδες απόφοιτοι από τα κρατικά πανεπιστήμια, σε αυτά εκπαιδευτικό προσωπικό, να προσελκύσουμε ξένους. Το ξέρετε ότι όταν είχα πάει στο Κουρδιστάν, οι άνθρωποι παρακαλούσαν να δίνουμε βίζες να έρχονται τα παιδιά τους να σπουδάζουν στην Κύπρο, στα πανεπιστήμια της Κύπρου, ή ακόμα και στην Ελλάδα που δεν έχουμε τέτοιες δυνατότητες, αγγλόφωνα θέλουν, γιατί πηγαίνουν κατά χιλιάδες και δεκάδες χιλιάδες είτε στην Τουρκία είτε στα κατεχόμενα. Άρα θα μπορούσε η Ελλάδα, αν όντως γίνει ένα, καταρχάς στα κατεχόμενα υπάρχουν πόσοι, 100.000 φοιτητές ξένοι, πανεπιστήμια που δεν αναγνωρίζονται και από κανέναν. Εάν λοιπόν εδώ κάνουμε ένα σωστό εγχείρημα τέτοιο και γίνει η Ελλάδα ένα εκπαιδευτικό κέντρο για όλη την ευρύτερη τη Μέση Ανατολή και τη Βόρεια Αφρική, είναι κέρδος για την πατρίδα μας. Και όσοι σπουδάζουν στην Ελλάδα θα είναι και πρέσβεις της Ελλάδας. Το έχουμε ζήσει αυτό, υπόψη ότι η Ελλάδα είχε κάποτε τέτοια πολιτική. Οι πολλοί γιατροί στην Ιορδανία έχουν και στην Παλαιστίνη τελείωσαν ελληνικά πανεπιστήμια. Πολλοί αξιωματικοί στρατού ναυτικού αεροπορίας στην Ευελπίδων. Είχα εγώ 2 συμμαθητές από την Αφρική. Πολλοί στρατιωτικοί, αξιωματικοί αρχηγοί κρατών στην Αφρική έχουν τελειώσει ελληνικά πανεπιστήμια. Και όλοι αυτοί είναι πρέσβεις της Ελλάδας. Άρα να μην είμαστε ούτε ιδεολειπτικοί ούτε φοβικοί απέναντι στα πανεπιστήμια. Καλωσορίζουμε λοιπόν την απόφαση της κυβέρνησης για αυτό το θέμα. Επίσης θα περιμένουμε να δούμε αν πολιτικοί επισκεφθούν τα ελληνικά νησιά σε διάρκεια των γιορτών. Θα το περιμένουμε αυτό. Και να δούμε αν έχει συμφωνηθεί κάτι τέτοιο, να αποφεύγουν να επισκέπτονται ο Υπουργός Άμυνας, ο Υπουργός, Πρόεδρος Δημοκρατίας. Είχε πάει προπέρυσι στο Φαρμακονήσι. Θα πάει ξανά. Τώρα, έχω δει ένα δημοσίευμα από κάποια πανελλήνια επιτροπή ανθρώπων που έχουν δανειοληπτών. Έκανε μια δήλωση ο πρόεδρος της και λέει κάθε εβδομάδα 2 έως 2.500 πληστηριασμοί γίνονται και 2 με 2.500 σπίτια αλλάζουν χέρια. Ακούστε, αυτό είναι φρικιαστικό. Κάθε εβδομάδα. Τώρα μπορεί κάθε εβδομάδα και 2.000-2.500 να μην τελεσφορούν όλοι οι πληστηριασμοί. Και τι λέει, καταγγέλει ότι αυτά γίνονται από funds, πώς τα λένε αυτά, στα ελληνικά δεν ξέρω, από funds τα οποία είναι αδήλων μετόχων και καταγγέλλεται ότι γίνεται και εξέπλυνα βρώμικου χρήματος μέσα από αυτή τη διαδικασία. Ακούστε, ένας φίλος δικηγόρος μου είπε, έλα να σε πάρω από το χέρι, να πάμε σε μια ευρωπαϊκή χώρα, να σου δείξω όλα αυτά τα funds που μαζεύουν τα λεφτά και που έχουν αγοράσει τα δάνεια από τις τράπεζες, να σου δείξω ότι έχουν ιδρύσει σε αυτή τη χώρα της Κεντρικής Ευρώπης, έχουν ιδρύσει κάποιες εταιρείες, πώς τις λένε, με 10.000 ευρώ, 20.000 ευρώ, πίσω τους κρύβονται πολιτικοί παράγοντες και οικονομικοί παράγοντες της Ελλάδας και με αυτές τις εταιρείες που ιδρύουν έρχονται, αγοράζουν συμπεφωνημένα με τις τράπεζες όπως έκανε ο Πάτσης τα δάνεια και με εγγύηση της τράπεζας παίρνουν το δάνειο και από εκεί και μετά αρχίζουν αυτά τα λεφτά να αγοράζουν τα κόκκινα δάνεια που έχουν ως στόχο την εξυγίανση του τραπεζικού συστήματος. Θέλουν να τα βγάλουν αυτοί από πάνω τους, να καθαρίσουν οι τράπεζες. Και έτσι χάνει ο Κοσμάκης τα σπίτια του.
αυτήν την υπόθεση όλη, εγώ δεν ξέρω το νομικό πλαίσιο, αυτήν όλη την υπόθεση ένα εισαγγελέας δεν μπορεί να την ψάξει. Εντάξει, έχουν φόρτο οι εισαγγελείς, αλλά δεν νιώθουν ότι το να χάνεται, και δεν λαϊκίζουμε, το να χάνονται 2.000-2.500 σπίτια κάθε εβδομάδα Ελλήνων, σε ποιανού χέρια πάνε, ποιοι επιτίδιοι κρύβονται από πίσω, τι γίνεται. Ένας εισαγγελέας δεν λέει οικονομικού εγκλήματος, ποιος είναι, ρε παιδιά, καθίστε να το ελέγξω αυτό το πράγμα και να κάτσει να κάνει ένα πόρισμα, να το δώσει και στη δημοσιότητα. Εγώ είμαι της άποψης ότι το θέμα των στεγαστικών δανείων και της στεγαστικής πίστης πρέπει να καθαρίσει. Όχι όμως κόβοντας κεφάλια, να καθαρίσει. Έχουμε ευθύνη στις επόμενες γενιές. Αν οι τράπεζες δεν ξαναδώσουν στεγαστικά δάνεια, τα παιδιά θα συνεχίσουν να μένουν 40 και 50 χρόνια στις μανάδες τους και στους πατεράδες τους. Και τώρα δεν υπάρχουν και σπίτια να νοικιάσουν με τα Airbnb και αυτά. Άρα πρέπει να αποκατασταθεί η στεγαστική πίστη. Δηλαδή, να καθαρίσει αυτή η ιστορία με τα δάνεια που δεν έχουν πληρωθεί. Αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο. Το κράτος να βρει τρόπο. Να βρει τους κακοπληρωτές και αυτά ας πουληθούν, αλλά δεν είναι όλοι κακοπληρωτές. Εντάξει, προχτές στη Χαλκιδική ένας άνθρωπος πήρε δάνειο 150.000, έβαλε τον πατέρα του εγγυητή, ο πατέρας του νομίζω με ένα πόδι ανάπηρος, πλήρωσε τα 100.000 που αποδεικνύεται ότι δεν είναι κακοπληρωτής και έμειναν τα 50 και για τα 50 του πήραν το σπίτι του πατέρα του. Τώρα αυτό κάπου έπρεπε να υπάρχει ένα δίκτυο ασφαλείας, να σταματάει αυτή η ιστορία. Λοιπόν, επειδή δεν θέλω να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, δεν είπα τίποτα για αυτήν τη σημαία, θα διαβάσω ένα άρθρο του Παντελή Σαββίδη σχετικό και θα πω και μετά και τη δική μου, για την δήλωση του κυρίου Γεραπετρίτη για το θέμα. Για όσους δεν ξέρουν το θέμα, μία κυρία Λαλέ, θέλοντας να δηλώσει το μέγεθος του προβλήματος της λεγόμενης έμφυλης βίας, δηλαδή της βίας που ασκούν οι ισχυροί στους αδύναμους, εμπροκειμένου οι άντρες στις γυναίκες, σχεδίασε μία σημαία από πανιά, τα οποία δεν είναι φυσικά σεντόνια δολοφονηθισών γυναικών, συμβολίζουν, θα μπορούσαν να είναι. Πήρε λοιπόν ροζ τέτοια σεντόνια και έκανε την ελληνική σημαία σε μεγάλη διάσταση. Και ο Έλληνας πρόξενος στην Νέα Υόρκη, ο γενικός πρόξενος, θεώρησε καλό να φιλοξενήσει τα έργα της συγκεκριμένης κυρίας, μεταξύ αυτών και τη σημαία, και να φωτογραφηθεί σε αυτήν. Αυτό είναι το θέμα. Δημιουργήθηκε πρόβλημα πρώτα με ένα δημοσίευμα του Εθνικού Κήρυκα, το οποίο βαρούσε μια στο καρφί και μια στο πέταλο, μία στην σημαία και στο προξενείο και χτυπούσε και τον πρόξενο, και από εκεί και μετά έγιναν και δηλώσεις εδώ στην Ελλάδα. Ο κύριος Γεραπετρίτης είπε να φύγει η σημαία από το προξενείο, θα δείτε μετά τη δήλωση, και το Πασόκ, είδα δηλώσεις από το Πασόκ και από την αριστερά που ψέγουν την απόφαση του κυρίου Γεραπετρίτη, και είδα και δηλώσεις και από τη Νέα Δημοκρατία, η κυρία Μπακογιάννη και η Υπουργός Πολιτισμού, που ψέγουν τη λογοκρισία, η τέχνη δεν λογοκρίνεται. Αυτό είναι το ρεπορτάζ το αντικειμενικό, δεν έχω πει την άποψή μου. Να δούμε τι είπε ο κύριος Γεραπετρίτης, πώς δικαιολογείται. Η ελευθερία στην τέχνη και την έκφραση είναι κοινή παραδοχή, είπε ο Γεραπετρίτης μιλώντας στο Sky για το θέμα. Και ως άνθρωπος και ως ακαδημαϊκός υποστηρίζω την ελευθερία της τέχνης και της έκφρασης, ακόμη και όταν είναι αιχμηρή και επιθετική, είπε και συμπλήρωσε. Εδώ νομίζω το ζήτημα έχει να κάνει σε σχέση με το περιβάλλον που παρουσιάστηκε το θέμα, το έκθεμα. Θα δεχόμουν να έχω το συγκεκριμένο έργο σε ένα μουσείο ή σε γκαλερί ή στο σπίτι. Εδώ όμως μιλάμε για μία ανάρτηση έργου στο ελληνικό προξενείο της Νέας Υόρκης. Πρόκειται για τον σκληρό πυρήνα του κράτους και την εικόνα της Ελλάδας στο εξωτερικό. Και συνέχισε, το προξενείο οφείλει να φέρει ακέραια τα εμβλήματα και τα σύμβολα της χώρας και να εξυπηρετεί τους ομογενείς και να έχει χαρακτήρα ουδέτερο. Δεν είναι γκαλερί και χώρος για έκθεση. Όπως είπε, υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να το δεχθούν αυτό.
Αυτό είναι σημαντικό για την ουδετερότητα του κράτους σε ό,τι αφορά τα σύμβολα του κράτους. Η λογική είναι ότι η ελευθερία της τέχνης είναι αδιαπραγμάτευτη. Όμως όταν μιλάμε για υπηρεσίες του σκληρού πυρήνα του κράτους, πρέπει να έχει ουδετερότητα όσον αφορά τα σύμβολα και τα εμβλήματα του κράτους. Τέλος, είπε ότι το μήνυμα για την έμφυλη βία οφείλει να περνάει, όμως εδώ έχουμε εμβλήματα του κράτους σε υπηρεσία του σκληρού πυρήνα του κράτους. Οφείλαμε να έχουμε αυτή τη στάση. Δικαιολογήθηκε. Να δούμε τι λέει ο Παντελής Σαββίδης. Ένας έντιμος δημοσιογράφος αλλά και διανοητής. Θεωρώ ότι είναι από τους λίγους πολιτικούς φιλόσοφους που έχουμε ο Παντελής Σαββίδης στην Ελλάδα. Η τέχνη είναι ελεύθερη, ασεβής και χωρίς όρια, δεκτών. Αν και θα μπορούσε να πει κανείς πως το μόνο που θα ήταν καλό να σεβαστεί είναι η υπαρξιακή αγωνία του ανθρώπου. Αυτό, η τέχνη, την υπαρξιακή αγωνία του ανθρώπου πρέπει να τη σέβεται, λέει ο Παντελής. Αλλά ας δεχθούμε ότι δεν τη σέβεται ούτε αυτή. Άλλωστε η ακραία πρόκληση είναι τακτική καλλιτεχνών που δεν τους δίνεται προσοχή και θέλουν να τραβήξουν το ενδιαφέρον με τέτοια δημιουργήματα. Η επισήμαση δεν αναφέρεται στη συγκεκριμένη καλλιτέχνηδα, την οποία δεν γνωρίζω, λέει ο Παντελής. Το ελληνικό κράτος όμως δεν είναι γκαλερί. Επιλέγει τι θα φιλοξενήσει στους χώρους του. Υποτίθεται ότι έχει έρμα, αρχές, ιστορία, σύμβολα, λαό, υποδομές, δομές και νεκρούς που έπεσαν στις μάχες για να υφίσταται αυτό το κράτος. Οποιοσδήποτε καλλιτέχνης έχει δικαίωμα να το λιδωρεί το κράτος. Να λιδωρεί ακόμα και τους νεκρούς του, δεκτών, αλλά όχι στους χώρους του. Όχι σε κρατικούς χώρους. Φανταστείτε εν ονόματι της ελευθερίας της έκφρασης να φιλοξενείτε έκθεση στην 110 πτέρυγα μάχης ή στο Καστέλι καλύτερα, στο Καστέλι να καλέσουν και την οικογένεια Ηλιάκη στα εγγένεια για το πόσο αφελείς ήταν οι αεροπόροι που έπεσαν εν ώρα υπηρεσίας για την ακεραιότητα του κράτους. Τα ιδεολογικά, ρομαντικά και συναισθηματικά τα αφήνω για να ασχοληθεί το σχόλιο αφελές, για να θεωρηθεί το σχόλιο αφελές. Προτείνω στον κύριο Κερίδη και στην Τώρα να μεταφέρουν την έκθεση με τη ροζ σημαία εκεί, στο Καστέλι. Το κράτος είναι υποχρεωμένο να σέβεται τα σύμβολα και τους νεκρού του. Ξέρετε γιατί? Πέραν των ηθικών, ρομαντικών και ιδεολογικών λόγων, διότι την επόμενη φορά κανείς δεν θα πάει να δώσει τη ζωή του για να ασχημονούν στον τάφο του και στο σύμβολο που κρατούσε ο οποιοσδήποτε καλλιτέχνης ήθελε να εκφραστεί ανεφορίων, η Ντόρα, ο Κερίδης και ο άλλος αθηναϊκός πολιτικός συρφετός. Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ κλπ. Διαπιστευτήρια για να κρατήσουν την επιχείρησή τους, κρατική καρέκλα, να δώσουν σε όσους τους τοποθετούν σε αυτές τις καρέκλες. Διαφορετικά θα την χάσουν, αλλά να επιλέγουν το είδος των διαπιστευτηρίων. Δεν καταλαβαίνουν ότι πριονίζουν το κλαδί στο οποίο κάθονται. Δεν καταλαβαίνουν ότι αποδομούν με τον τρόπο που συμπεριφέρονται στα σύμβολα του έθνους και του κράτους το ηθικό όσων κληθούν να τα υπερασπιστούν αν και όταν χρειαστεί. Γιατί να το κάνουν? Για την πατρίδα θα μου πείτε. Ποια πατρίδα? Αυτήν που λιδωρείται? Αυτήν που ο Σαμαράς αποκάλεσε χώρο? Με το δίκιο του με όσα βλέπει. Ιστερόγραφο. Πατρίδα δεν είναι μόνο το ποίημα του Ιωάννη Πολέμη. Πατρίδα είναι και η αίσθηση μιας ομάδας ανθρώπων με κοινή πορεία στον ιστορικό χρόνο, σε έναν γεωγραφικό χώρο στον οποίο υπερασπίστηκε από το 2000 π.Χ. σήμερα. Τίμησε και αναγνώρισε όσους έπεσαν στην προσπάθεια αυτή. Σήμερα αυτή η αίσθηση έχει ρευστοποιηθεί. Με μεγάλο μέρος ανθρώπων με δημόσιο λόγο και εξουσία, πολλοί δεν νιώθουν να έχουν τίποτα κοινό. Και η αίσθηση της κοινής καταγωγής και πορείας περιγελάται. Σε ποια πατρίδα αναφερόμαστε? Λοιπόν, πριν σας πω την άποψή μου για το θέμα, θέλω να σας πω τι έγινε. Ο πατέρας μου πέθανε πριν 10 τόσα χρόνια. Όταν ο ΣΥΡΙΖΑ είχε κάνει στην Θεσσαλονίκη, είχε προβοκάρει την παρέλαση της 28ης Οκτωβρίου και είχαν στην ουσία προπυλακίσει τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, αυτοί στη συνέχεια έγιναν σύμβουλοι και κάποιοι έγιναν υπουργοί, σύμβουλοι του Τσίπρα στρατηγικής, αυτοί που ήταν εκεί πρωταγωνιστές. Γιατί δεν ήθελαν να γίνονται παρελάσεις, γιατί οι παρελάσεις είναι μιλιταριστικές και τέτοια. Είπα στον πατέρα μου, πατέρα, εντάξει τώρα και τι σημασία έχει να γίνονται παρελάσεις, τι προσφέρουν οι παρελάσεις? Μου είπε το εξής.
οι παρελάσεις γίνονται για να αποδίδονται τιμές στους νεκρούς των πολέμων και σε εμάς που έχουμε πολεμήσει. Περιμένετε να πεθάνουμε και μετά κάντε ό,τι θέλετε. Τουλάχιστον όσο ζούμε, μην ασχημονείτε. Εγώ φυσικά το είπα σαν σχήμα λόγου στον πατέρα μου και ο πατέρας μου είπε αυτές τις κουβέντες. Ο πατέρας μου ο πατέρας του σκοτώθηκε το 1944, την πρώτη εβδομάδα του Νοεμβρίου του 1944 και ο ίδιος είχε 18 σφαίρες, ήταν τραυματίας πολέμου. Και είπε, περιμένετε να πεθάνουμε και μετά κάντε ό,τι θέλετε. Εσείς όπως πάτε θα διαλύσετε την Ελλάδα. Τώρα πάμε στη σημαία. Η έμφυλη βία είναι τεράστιο ζήτημα. Είναι τεράστιο ζήτημα γενικώς να επιβάλλεται ο ισχυρός στον ανίσχυρο, είτε είναι άνδρας προς άντρα, είτε είναι άντρας προς γυναίκα, είτε είναι γυναίκα προς άντρα ή γυναίκα προς γυναίκα. Αυτό άστα τα έμφυλη. Ο ισχυρός στον ανίσχυρο. Προχτές ο ένας που έχει όπλο να το στρίψει το κεφάλι στον άλλο. Τι διαφορά έχει αυτό? Ο άντρας χτυπάει τη γυναίκα γιατί νιώθει ότι είναι πιο ισχυρός. Όχι επειδή είναι γυναίκα. Διότι θα μας τρελάνετε στο τέλος. Ο ισχυρός στον ανίσχυρο. Εν πάση περιπτώσει, ας το εξειδικεύσουμε. Έχει κανείς σκεφτεί άραγε ότι για να φτάσουμε εκεί, για να μην σέβεται ο ισχυρός τον ανίσχυρο, εν προκειμένου ο άντρας τη γυναίκα, ότι κάποιοι με τις συμπεριφορές τους, με τις πολιτικές που ακολούθησαν, ξυλώνοντας τις αρχές και τις αξίες της κοινωνίας, διότι η γυναίκα, ξέρετε, εγώ έχω μεγαλώσει σε μια οικογένεια ή έχω μελετήσει την οικογένεια στον Πόντο, ήταν μητριαρχική. Η γυναίκα ήταν ο δυνατός. Γιατί πολλές φορές οι άντρες έφευγαν και πήγαιναν και στη Ρωσία, στο Καζάνεμαν λέγανε, να κερδίσουν δηλαδή, στην Κωνσταντινούπολη, και έμενε η γυναίκα διοικούσε το σπίτι. Υπήρχε μητριαρχία, Κιβέλη. Έτσι, η θεά Κιβέλη. Βρέθηκε άθικτο το άγαλμά της στα Κωτίωρα στην Ορδού, δεν έγινε είδηση στην Ελλάδα. Γιατί η Αθήνα βλέπει τα του οίκου της, τη λαιλασία της χώρας, τη διαχείριση της εξουσίας για τη λαιλασία της χώρας, του πλούτου της χώρας, αυτό. Άρα, πώς φτάσαμε στο σημείο εκεί που η γυναίκα ήταν αξία στην οικογένεια, αρχή που όχι μόνο τη σεβόταν και τη φοβόταν ο άντρας, όχι λόγω της διαφοράς ισχύως, λόγω της θέσης και της αξίας που είχε. Πώς φτάσαμε σε αυτό το σημείο? Μήπως συστηματικά αυτοί οι οποίοι τώρα κάνουν τις παρδαλές σημαίες, αυτοί οι ίδιοι ξύλωσαν μία-μία όλες τις αξίες της κοινωνίας για να φτάσουμε σε αυτό? Να σας φέρω ένα άλλο παράδειγμα. Οι ίδιοι που άνοιξαν τα σύνορα, εγώ δεν λέω ότι είναι απλό το θέμα και μονοσήμαντο το μεταναστευτικό, οι ίδιοι που άνοιξαν τα σύνορα και δημιούργησαν τα εθνικιστικά κινήματα στην Ευρώπη, τα οποία τα πετροβολούν, κρύβοντας τις ευθύνες τους για το ότι οι ίδιοι άνοιξαν τα σύνορα, το ίδιο συμβαίνει και με αυτό. Οι ίδιοι ξύλωσαν τις αρχές της κοινωνίας. Την Εκκλησία, αφήστε το θρησκεολογικό. Επί της ουσίας όμως, η Εκκλησία είναι ένα δίκτυο ασφαλείας για την κοινωνία. Τα μηνύματα που δίνει στην κοινωνία δεν οδηγούν στην έμφυλη βία. Χτυπήσαμε την Εκκλησία, χτυπήσαμε την πατρίδα, χτυπήσαμε τη σημαία, χτυπήσαμε το σεβασμό ένα στο άλλο, ελευθεριότητα, όλα αυτά και στο τέλος φτάσαμε εκεί. Οι ίδιοι λοιπόν που τώρα θεωρούν όσους αντιτίθενται στην βεβήλωση της σημαίας, του εθνικού μας συμβόλου, οι ίδιοι έχουν τις ευθύνες τους γιατί έφτασε σε αυτά τα επίπεδα έμφυλη βία. Και η έμφυλη βία, το ζήτημα αυτό, δεν καταπολεμάται με τη βεβήλωση της σημαίας, διότι αύριο μπορεί κάποιος να κάνει μια σημαία με προφυλακτικά. Μια σημαία με προφυλακτικά και να πει τι βάζω για να δώσω μηνύματα για το AIDS, να παίρνετε όλοι προφυλάξεις. Ή να κάνει μια με τρίπκες κοιλώτες και να λέει δίνω μηνύματα για τους βιασμούς. Τώρα παίζουμε με τα σύμβολα. Ασφαλώς δεν πρέπει να πετροβολήσουμε την κυρία Λαλέ, είχε μια έμπνευση, το έκανε. Επαναλαμβάνω, δεν πρέπει να στρέψει τα βέλη του ούτε ένας Έλληνας εναντίον της κυρίας Λαλέ. Έκανε ένα καλλιτεχνικό δημιούργημα, ας το αφήσει εκεί που είναι,
όντως πήρε άλλες διαστάσεις το θέμα, δεν το ξέραμε άλλωστε, πήρε άλλες διαστάσεις που εκτέθηκε εκεί. Και πάλι ο κύριος Γενικός Πρόξενος, αν έστελνε μία έκθεση, τώρα έχουμε και τα ηλεκτρονικά, έτσι, δεν χρειάζεται ταχυδρομείο και έξοδα, ένα email. Προτίθεμαι να εκθέσω αυτά στο προξενείο. Παρακαλώ για την άδειά σας. Να πάρει την άδεια, να τα εκθέσει και μετά ας πιτροβολούν αυτόν που το έδωσε την άδεια. Αν μπορεί να το έκανε ο άνθρωπος, δεν ξέρω, αλλά από τη στιγμή που αποφασίζεις να το εκθέσεις αυτό, παίρνει άλλη διάσταση. Γίνεται πολιτική του κράτους. Αν δεν έχεις την άδεια, μετά υφίσταται τις συνέπειες. Εν πάση περιπτώσει, να μην γίνει και αυτό άλλο ένα θέμα, άλλο ένα γεγονός που θα μας διχάσει. Επαναλαμβάνω, δεκτή η κάθε έμπνευση του καλλιτέχνη. Όμως θεωρώ ότι το μεγαλύτερο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας είναι αντίθετο με τη βεβήλωση των συμβόλων. Αυτό λοιπόν πιστεύω ότι χωρίς, επαναλαμβάνω, να βάζουμε όρια στην καλλιτεχνική δημιουργία, πραγματικά, και δεν προσπαθώ τώρα να τετραγωνίσω τον κύκλο, πιστεύω ότι πρέπει αυτό το μήνυμα η κοινωνία να το δώσει, να το πάρουν όλοι. Αφού δεν έχει όρια η καλλιτεχνική δημιουργία, γιατί πας στα εθνικά σύμβολα? Κάνε το αλλιώς. Εντάξει. Αυτή είναι η άποψή μου, για να μην λέτε ότι δεν παίρνω θέση. Για παράδειγμα, πόσα μαθήματα υπάρχουν στο σχολείο, ιδιαίτερα στο λύκειο ή και στα πανεπιστήμια, για το σεβασμό του άλλου, για το σεβασμό του ασθενεσθέρου έναντι του ισχυρού, έναντι του ασθενεσθέρου, για όλα αυτά. Και του άντρα στη γυναίκα ή τη γυναίκα στον άντρα, όλα αυτά λοιπόν πρέπει να έχει πολιτική το κράτος και η πολιτεία πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Και τότε μόνο θα τα διορθώσουμε. Και ας αναλογιστούν αυτοί που, επαναλαμβάνω, άρχισαν να ξυλώνουν το πουλόβερ και φτάσαμε μέχρι το να σκοτώνουν τις γυναίκες, αυτά τα τέρατα που νομίζουν ότι επειδή έχουν δύναμη μπορούν να καταφέρονται εναντίον του ασθενούς, του ασθενεστέρου από αυτούς. Εντάξει. Άλλη τρέλα τώρα. Έκαναν εξορίξεις η Τουρκία, ή μάλλον γεωτρήσεις, στην Ανατολική Μεσόγειο. Ακούσατε καμία μη κυβερνητική οργάνωση, αυτές Greenpeace και όλες αυτές που είναι διεθνείς, να έχουν καταγγείλει την Τουρκία ή να έχουν καταγγείλει τις χώρες που τρυπάνε όλη τη Μεσόγειο? Το έχετε ακούσει πουθενά? Προσέξτε, δεν παίρνω όρκο, δεν μπορεί να το έχουν κάνει. Εγώ πάντως ιδιαίτερα για την Τουρκία δεν το άκουσα, που προσπαθώ να παρακολουθήσω τι γίνεται. Γιατί το κάνω στην Ελλάδα? Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Δηλαδή πάει ο νους του ανθρώπου αλλού. Κάτσε ρε φίλε. Στην Νορβηγία τρύπησαν, μην πω και τι, τα πάντα. Και συνεχίζουν να τρυπάνε. Στην Βρετανία το ίδιο. Στη Βόρεια Θάλασσα. Στην Ολλανδία το ίδιο. Τρυπάνε ό,τι βρουν, πετρέλαια, φυσικά αέρια. Κάνα, δεν μιλάμε τώρα και στην περιοχή μας, η Αίγυπτος, έτσι, το Ισραήλ. Έχουν καταγγείλει αυτές τις γεωτρήσεις. Γιατί μόνο την Ελλάδα? Πριν λίγες μέρες, περιβαλλοντικές οργανώσεις προσέφηκαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση ζητώντας να σταματήσει η εξόρυξη υδρογοναθράκων, γεωτρήσεις και εξόρυξη σε Κρήτη και Ιόνιο. Σήμερα, οι ίδιες οργανώσεις προσέφηκαν για τον πλωτό σταθμό από υγροποίησης ή επαναεροποίησης στην Αλεξανδρούπολη. Αναρωτιέται ένας φίλος, άραγε ποιος χρηματοδοτεί τόσες προσφυγές από μη κερδοσκοπικές οργανώσεις? Οι περιβαλλοντικές οργανώσεις, WWF Ελλάς, Greenpeace, Ελληνική Εταιρεία Προστασίας της Φύσης, Ελληνική Ορθολογική Εταιρεία και Medaset ζητούν από το Συμβούλιο της Επικρατείας την ακύρωση της απόφασης ανανέωσης των περιβαλλοντικών όρων για την εγκατάσταση και λειτουργία στην περιοχή του Θρακικού Πελάγους πλωτής βιομηχανικής μονάδας Σεβέζο, δηλαδή μονάδας επικίνδυνης για εκδήλωση ατυχήματος λόγω διαρροών αερίου, πυρκαγιών, εκρήξεων, διαρροών χημικών ουσιών,
που θα μετατρέπει και θα προωθεί ορυκτό καύσιμο στη Βουλγαρία. Οι λόγοι για τους οποίους η ΜΚΟ αντιτίθενται στην εγκατάσταση του πλωτού σταθμού επαναεροποίησης της Αλεξανδρούπολης στη θαλάσσια περιοχή Natura Θράκης είναι οι εξής. Οχλούσα και επικίνδυνη για πρόκληση ατυχήματος. Δεν δόθηκε δημοσιότητα κατά τη διάρκεια της αδειοδότησης. Επιδεινώνει την κλιματική κρίση και έχει σοβαρές επιπτώσεις επειδή είναι για το... Τώρα, όπως ανακοινώθηκε αρμοδίως, 3 περιβαλλοντικές οργανώσεις κατέθεσαν επίσημη καταγγελία κατά της Ελλάδας, κατά της ελληνικής κυβέρνησης στην Ευρωπαϊκή Ένωση για δίθιν παραβίαση κοινοτικής νομοθεσίας και σχετικών περιβαλλοντικών κανονισμών. Πιο συγκεκριμένα, η καταγγελία υποστηρίζει ότι η χώρα μας αδειοδοτεί την έρευνα και τις εξορίξεις υδρογοναθράκων σε θαλάσσιες περιοχές της Κρήτης και του Ιωνίου, χωρίς να έχει εκτιμήσει τις σοβαρές επιπτώσεις κτλ. Η ανωτέρω καταγγελία υποβλήθηκε 13 του Δεκάτου, πριν 8 μέρες δηλαδή, 7, από την Client Earth, τη WWF Ελλάς και το ελληνικό γραφείο της Greenpeace. Υπόψη είναι ότι από το 1973-74 λειτουργούν γεωτρήσεις στον Πρίνο, στη Θάσο. Τι έγινε? Πού είναι το... Επιπλέον, περνούν από το Αιγαίο και από την Μεσόγειο, από το Σουέζ, το 30%, το 25% ή 30% της παγκόσμιας ζήτησης πετρελαίου. Γιατί δεν τα σταματάνε τα πλοία? Εκεί δεν υπάρχει κίνδυνος? Γιατί δεν κάνουν εκεί? Γιατί κτυπούν την Ελλάδα? Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια αρχή να τους ψάξει, να δει τι κρύβεται από πίσω. Πώς κρύβεται καμιά γειτονική χώρα, οι άλλοι ανταγωνιστές, που σου λέει δεν θέλω το φυσικό αέριο αυτό να πάει στην Ευρώπη να αγοράζω το δικό μου, Ρωσία, Αζερβαϊτζάν για παράδειγμα, και δεν τα ψάχνουν. Τι περιμένουν? Ποιον περιμένουν να προστατέψει τη χώρα δηλαδή? Λοιπόν, είδα ένα δημοσίευμα που αφορά την ναυπηγοεπισκευαστική βιομηχανία, το οποίο λέει ότι η Ελλάδα θα ωφεληθεί ετησίως μέχρι και 20 δισεκατομμύρια ευρώ. Η Ελλάδα μπήκε στα μνημόνια και κάναμε αυτά τα υπέδη και του Σόιμπλε και αυτούς τους εδώ που ήρθαν η Τρόικα και έκαναν αυτές τις αθλιότητες στην Ελλάδα για μερικά δισεκατομμύρια, μερικές δεκάδες δισεκατομμύρια. Εάν είχαμε την ναυπηγοεπισκευαστική βάση τα τελευταία 20 χρόνια θα είχαμε 200 δις τώρα, μέχρι μπορεί και 300. Διότι είναι τρελό να έχουμε τον μεγαλύτερο εμπορικό στόλο στον κόσμο και να έχουμε μηδενική ναυπηγοεπισκευαστική βιομηχανία. Γιατί? Διότι υπήρχε, εγώ δεν λέω ότι φταίνε μόνο οι συνδικαλιστές, μπορεί να φταίνε και οι εργοδότες. Εν πάση περιπτώσει, το αποτέλεσμα μας ενδιαφέρει. Όφιλε το κράτος να βρει έναν τρόπο οι Έλληνες εφοπλιστές, είτε έχουν ελληνική σημαία είτε ξένοι, να φέρνουν εδώ τα καράβια τους. Όχι να τα πηγαίνουν στην Κίνα, στην Ιαπωνία και στην Νορβηγία και στην Κορέα, όπου τα μεροκάματα, τα ημερομίσθια είναι τριπλάσια, τετραπλάσια και πενταπλάσια, κάτι φταίει εδώ πέρα. Εν πάση περιπτώσει, εδώ να διαβάσουμε και κάτι που λέει ο κύριος Χατζημάρκος, επανεξελέγει Περιφερειάρχης του Νοτιού Αιγαίου. Ο Περιφερειάρχης του Νοτιού Αιγαίου υπενθύμησε πως χωρίς τη Σύρο δεν θα φτάναμε στην Ελευσίνα. Δηλαδή, αν δεν πετύχαιναν τα ναυπηγεία της Σύρου, δεν θα πετυχαίναμε στην Ελευσίνα. Τώρα μπαίνει ο Προκοπίου στο Σκαραμαγκά. Δηλαδή, ζωντανεύει ξανά η ελληνική ναυπηγοεπισκευαστική βιομηχανία. Λέει ο Γιώργος Χατζημάρκος, πήγαμε από τις κουριασμένες εγκαταστάσεις και τις βυθισμένες δεξαμενές στην Ένωση Ελληνικών Ναυπηγείων. Στην περιφέρεια, δηλαδή που ιδρύθηκε ο οργανισμός αυτός, είχαμε κάτι σκουριασμένες εγκαταστάσεις και τώρα έχουμε ένωση. Γιατί έχουμε εκεί, ξαναζωντανεύουν τα ελληνικά ναυπηγεία. Στην περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου είμαστε περήφανοι που είμαστε στην πρώτη θέση πανευρωπαϊκά με ρυθμό ανάπτυξης 16,7%. Έπαιξε ρόλο και το ναυπηγείο και ο τουρισμός. Ταυτόχρονα, για κρατήστε το αυτό, είμαστε η πρώτη περιφέρεια σε αύξηση πληθυσμού με τα καλύτερα δημογραφικά στοιχεία. Και αυτό δεν είναι άσχετο και ασύνδετο με την ανάπτυξη. Είναι η κοινωνική ευημερία. Ορίστε κύριοι. Ορίστε, και κάποιοι πρέπει να κάνουν και αυτοκριτική.
Τώρα δεν θέλω να αναφερθώ συγκεκριμένα σε κόμματα και οργανώσεις, αλλά πρέπει να κάνουν κάποια αυτοκριτική. Επίσης βλέπω ότι προκήρυξη διαγωνισμού για μία σειρά έργων στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης προχώρησε σε προκήρυξη το ΤΑΙΠΕΔ. Ο διαγωνισμός είναι συνολικού ύψους 24 εκατομμυρίων ευρώ. Έχει κάποια έργα υποδομής που πρέπει να γίνουν. Σε 18 μήνες λέει θα ολοκληρωθούν. Το Νοέμβριο του 2022, πέρυσι δηλαδή, η κυβέρνηση αποφάσισε, είχε προκηρύξει διεθνή διαγωνισμό. Έδωσε κάποιος ποσά, ένα ποσό τεράστιο. Οι Αμερικανοί, κάποιος έδωσε 60 εκατομμύρια και οι Αμερικανοί δώσαν 4, και για να μην το πάρουν αυτοί που δεν ήταν αρεστοί στην Ουάσιγκτον, ακύρωσαν τον διαγωνισμό και έβαλαν να πληρώσει το ΤΑΙΠΕΔ, εμείς δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει, αρκεί να αναβαθμιστεί το λιμάνι θα είναι καλό. Πάμε τώρα σε ένα τρομερό θέμα. Τρομερό θέμα, προσέξτε. 2 βιομηχανίες, η Sunlight, που κάνουν μπαταρίες συσσωρευτές λιθίου, που είναι αυτή τη στιγμή το πιο κρίσιμο αγαθό στην παγκόσμια βιομηχανία για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα και όχι μόνο. Και η άλλη είναι η Βιοχάλκο. Προσέξτε τώρα. Η Sunlight είχε πρόθεση να κάνει ένα μέγα εργοστάσιο, Mega Factory στη Δυτική Μακεδονία. Λέει λοιπόν, η υπόθεση της Sunlight που εξετάζει να κάνει ένα Gigafactory κατασκευής μπαταριών λιθίου στη Γαλλία, αντί για τις περιοχές απολιγνητοποίησης της Δυτικής Μακεδονίας, όπως αρχικά σχεδίαζε, έρχεται να μας αφυπνήσει. Όπως είπε προημερών ο διευθύνων σύμβουλος της Sunlight, Λάμπρος Μπίσαλας, οι συζητήσεις με την ελληνική κυβέρνηση προκειμένου το Gigafactory, η μεγάλη βιομηχανία, να γίνει στη Δυτική Μακεδονία, έχουν ξεκινήσει εδώ και 1,5 χρόνο χωρίς να έχουν καταλήξει. Εμείς θα πάμε στη Γαλλία γιατί, λέει, η γαλλική πλευρά μετά από μόλις 2 μηνών επαφών με τη Sunlight μας πρότεινε ότι θα επιδοτήσει το εργοστάσιο με 700 εκατομμύρια ευρώ εφόσον αυτή γίνει στη Γαλλία. Εκεί κάθεσαι κάτω, συζητάς και σε 1 μήνα έχεις προσφορά. Εδώ προσπαθείς 1-2 χρόνια και ακόμα δεν ξέρεις, είπε ο Έλληνας μάνατζερ. Και πρόσθεσε, υπάρχουν χώρες που το αντιμετωπίζουν αυτό με πολύ μεγάλη ζέση, γιατί βλέπουν το μέλλον να έρχεται. Γιατί οι μπαταρίες λιθίου δεν είναι απλώς ένα εργοστάσιο. Μπαίνεις σε ένα πολύ μικρό κλαμπ χωρών και αποκτάς βαθιά τεχνογνωσία στο μέλλον. Μιλάμε για την πρώτη μέγα επένδυση παραγωγής στην Ευρώπη σε cells λιθίου, δηλαδή τα στοιχεία εκείνα που απαρτίζουν τις μπαταρίες, το 90% των οποίων εισάγεται από την Κίνα. Δηλαδή η Ελλάδα θα μπορούσε να αποκτήσει και εργοστάσιο κατασκευής αυτοκινήτων, να γίνουμε επιτέλους μια χώρα με βαριά βιομηχανία. Και αντί να μείνει εδώ με τους γραφειοκράτες της συμφοράς και της πλημμύρας, διώχνουμε το εργοστάσιο να πάει στη Γαλλία, που οι Γάλλοι λένε σου δίνω και 700 εκατομμύρια. Λοιπόν, θα σας πω και μια προσωπική ιστορία. Όταν είχα πάει κάποιο Πάσχα, να γιορτάσουμε Πάσχα με το Σταύρο, με την γυναίκα μου στην Βοστόνη, πήγαμε επίσκεψη στο Βερμόντ. Είναι μια πολιτεία που για αυτούς είναι ακριτική για τις ΗΠΑ και έχει πρόβλημα και επενδύσεων, είναι ακριτική. Εκεί λοιπόν το Πάσχα, παραμονές Πάσχα ήταν, είδα τον διευθύνοντα σύμβολο της Φάγε. Τότε το εργοστάσιο δεν είχε μπει ακόμα σε λειτουργία. Και το ρώτησα πώς από εδώ. Και τι εδώ στην πιο ακραία, λέει ήρθαμε εδώ και μας έδωσαν σε λιμάνι, μας έδωσαν χώρο, μας έδωσαν βιολογικό καθαρισμό, μας έδωσαν ενέργεια και φοροαπαλλαγές. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, τελειώνουμε σε μερικούς μήνες, αρχίζουμε και παράγουμε. Προσέξτε, όχι μόνο σε διευκολύνουν, σου παρέχουν κιόλας τα πάντα να κάνεις επένδυση. Και λέει επειδή όντως το μόνο πρόβλημα που έχουμε είναι στο ανθρώπινο δυναμικό, γιατί δεν υπάρχει εδώ ανθρώπινο δυναμικό. Το λύσαν όμως. Και να σας πω κάτι, σήμερα η Φάγε κάνει πιο πολλά εκεί από ότι εδώ μάλλον. Γιατί αυτή η χώρα διώχνει τους επενδυτές? Γιατί να φύγει η Sunlight λοιπόν? Αντιλαμβάνεστε τι θα γινόταν? Ξέρετε τι γίνεται στη Δυτική Μακεδονία? Επειδή πηγαίνω εκεί τακτικά. Ξέρετε τι γίνεται?
ότι οι άνθρωποι μετά την απαξίωση της ΔΕΗ των ορυχείων, ότι οι άνθρωποι καταστρέφονται οικονομικά. Και υποτίθεται ότι αυτή η κυβέρνηση είναι φιλοεπενδυτική. Πού είναι? Δεν σταματήσαμε, δεν τελειώσαμε. Προσέξτε εδώ τώρα. Το ένα καμπανάκι ήρθε από τη Sunlight. Το δεύτερο από την επικεφαλής του ομίλου Βιοχάλκο, Μιχάλη Στασινόπουλο. Η κατακεφαλήν παραγωγικότητα της ελληνικής βιομηχανίας παραμένει πολύ χαμηλή σε σχέση με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες και η διαφορά με τον μέσο ευρωπαϊκό όρο διευρύνεται, μας θύμισε προημερών ο πρόεδρος της ελληνικής παραγωγής. Και ο δείκτης αυτός δεν πρέπει να συγχέεται με την αποδοτικότητα των εργαζομένων. Δείχνει το χαμηλό βαθμό της βιομηχανικής έντασης, της βιομηχανικής εγκατεστημένης ισχύως, τις λιγοστές παραγωγές που έχουμε στην Ελλάδα. Και λέει ότι ο Στασινόπουλος βάζει ξανά στην κουβέντα ένα θέμα που συζητιέται επί δεκαετίες στην Ελλάδα. Τη σύσταση ενός Υπουργείου Βιομηχανίας με μία μακρόπνοη στρατηγική. Να σας πω κάτι, πριν από λίγες μέρες ήμουνα σε μια πρωτεύουσα μιας ευρωπαϊκής χώρας και έκανα τις εκπομπές. Έκανα 2 εκπομπές, μου φαίνεται 2 ή 3. Είχα πρόβλημα να τις στείλω. Λέω πώς θα τις στείλω τώρα. Να τις φορτώσω. Γιατί κάθε εκπομπή είναι 8 γίγκα. Και λέω ας δοκιμάσω από το ξενοδοχείο. Γιατί τα ξενοδοχεία συνήθως σου λέει θα φορτώνει 8 ώρες. Αν και ορισμένα σε κόβουν επειδή είναι μεγάλο. Λοιπόν την έβαλα και έφυγε σε 20 λεπτά. Εδώ για να φορτώσει, εδώ στην Αθήνα, με πληρωμένο ίντερνετ. Όχι με Wi-Fi ξενοδοχείου. Εδώ λοιπόν για να φορτώσει κάνει 2 ώρες. Και μερικές φορές επειδή δεν το φορτώνει, έχω πάει στο σπίτι, σταματάει να το φορτώνει, έρχομαι εδώ, ξαναντίνομαι για να το ξαναφορτώσω. Αυτή είναι η Ελλάδα που μας κλαίνε διάφορα εδώ αυτοί οι τζιζιφιόγκοι ότι όλα τα κάνουμε καλά. Να μην πω τι τα κάνετε. Να μην πω τι τα κάνετε, μόνο αυξήσεις. 62 υπουργοί. Τι στο διάολο κάνουν 62 υπουργοί, αν υπάρχει αυτή η κατάσταση, αν διώχνουμε την πιο κρίσιμη επένδυση από την Ελλάδα, αν δεν έχω ίντερνετ να φορτώσω και πληρώνω και περισσότερα. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, ακούστε τρέλα τώρα. Χατζηδάκης, αποφασισμένοι να εντείνουμε τις επενδύσεις ξένων κολοσσών στην Ελλάδα. Μίλησε στο Digital Economy Forum 2023, το οποίο διοργάνωσε ο Σύνδεσμος Επιχειρήσεων Πληροφορικής και Επικοινωνιών Ελλάδας, αυτοί που δεν έχουν ίντερνετ δηλαδή, για να κάνουμε τη δουλειά μας, Δευτέρα 18 Δεκεμβρίου, σε ένα ξενοδοχείο. Ο Χατζηδάκης τόνισε πως είμαστε αποφασισμένοι να εντείνουμε τις επενδύσεις ξένων κολοσσών στην Ελλάδα, ενώ επικεντρώθηκε στα σημαντικά ποσά που διατίθεται για τον ψηφιακό μετασχηματισμό της ελληνικής οικονομίας. Τι να πω άλλο τώρα. Δηλαδή, συγγνώμη, πόσο σοβαρό τα ακούτε να διώχνουμε τις 2 μεγαλύτερες βιομηχανίες που έχει η χώρα, Βιοχάλκο και Sunlight, και πιο ισχυρές και πιο υγιείς, να διώχνουμε. Η Sunlight είναι στη Θράκη, που έχει και εθνικό έργο, και θα πήγαινε στη Δυτική Μακεδονία. Επίσης εθνικό έργο. Θα δούλευαν δηλαδή από την Κοζάνη, από την Πτολεμαΐδα και από τη Φλόρινα. Οι πιο αδικημένοι νομοί στην Ελλάδα. Αυτοί που μας έδιναν ρεύμα δεκάδων δισεκατομμυρίων βγήκε από τα σπλάχνα εκείνης της γης και τώρα την εγκαταλείψαμε. Άντε αφήστε με τώρα ήσυχο. Λοιπόν, ο κύριος Δένδιας πήγε στην Αίγυπτο και συναντήθηκε και με τον ομολογό του αλλά και με τον πρόεδρο Σίση. Εξελέγει με 80% τόσο ο Σίση ξανά. Συζητήσαμε για όλες τις προκλήσεις και απειλές, για την ενδυνάμωση της αμυντικής μας συνεργασίας, αλλά υπό μία προϋπόθεση, την προσήλωση στο διεθνές δίκαιο και το διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Είχαμε συνέχιση τη δυνατότητα να προτεραιοποιήσουμε τη συνεργασία μας στον τομέα της αμυντικής βιομηχανίας, ιδιαίτερα λαμβάνοντας υπόψη την ελληνική προσπάθεια για τη δημιουργία ενός αμυντικού οικοσυστήματος. Τώρα τι το θες το οικοσύστημα, πάνε ενός αμυντικού συστήματος, τι οικοσύστημα. Επίσης, συμφωνήσαμε να διευρύνουμε το πλαίσιο των μεταξύ μας ασκήσεων των ενόπλων δυνάμεων των 2 χωρών μας. Επισήμανε ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών. Συναντήθηκε, όπως είπαμε, και με το Σίση, τον ευχαρίστησε γιατί έστειλε κάποια σινούκ να μας βοηθήσουν στις πυρκαγιές. Επισκέφθηκε, μετέβη στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτη και στον τάφο του Προέδρου Σαντάτ στο Κάιρο, όπου κατέθεσε στεφάνι,
και επισκέφθηκε την Αλεξάνδρεια, όπου έγινε δεκτός από τον Πατριάρχη Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής Θεόδωρο το Β στο Πατριαρχείο. Ένας οδηγός ταξί που έχει 2-3 ταξί εδώ, και επειδή είναι εδώ στο κέντρο περιοχής Συντάγματος και Ακροπόλεως, έχει πολλούς πελάτες από το Ισραήλ. Ξέρετε τι μου είπε? Με ρώτησε λίγο τι γίνεται. Αυτοί οι άνθρωποι ακούνε ραδιόφωνο, είναι ενημερωμένοι. Και μου λέει, ξέρεις ότι οι Ισραηλοί ότι μου παραπονούνται γιατί τα βρήκαμε με την Τουρκία. Λέω, γιατί? Γιατί, λέει, πώς είναι δυνατόν η Τουρκία να βρίζει, να στρέφεται εναντίον του Ισραήλ, εμείς να έχουμε κάνει τόσα με το Ισραήλ και τώρα να κάνουμε και με την Τουρκία και με το Ισραήλ? Εγώ απλά το αναφέρω προς προβληματισμό. Να δούμε το επόμενο δεύτερο θέμα, σήμερα μάλλον διθεματική, το πολύ τριθεματική να γίνει εκπομπή. Τριμερής στρατιωτικός διάλογος Ελλάδος-Κύπρου-Αρμενίας. Απορώ πως δεν διαμαρτύρεται η Τουρκία. Το κοινό σχέδιο δράσης Ελλάδος-Κύπρου-Αρμενίας για το 2024 υπεγράφει προχθές 18 Δεκεμβρίου στο Ερεβάν από τον Διευθυντή της Διεύθυνσης Διεθνών Σχέσεων του ΓΕΘΑ Ταξίαρχο Βασίλη Τσάμι, τον Διευθυντή του ΔΕΛΤΑ Κλάδου του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Δράσης Κύπρου Συνταγματάρχη Αλκιβιάδη και τον επικεφαλής του Τμήματος Αμυντικής Πολιτικής των Διεθνών Συνεργασιών του Υπουργείου Άμυνας της Αρμενίας Λεβόν Αϊβαζιάν. Όπως ανακοινώθηκε σήμερα από το ΓΕΘΑ, το σχέδιο για το 2024 αποτελεί συνέχεια του σχεδίου του 2023, εντάσσεται στο πλαίσιο του τριμερού στρατιωτικού διαλόγου Ελλάδος-Κύπρου-Αρμενίας και περιλαμβάνει μεταξύ άλλων και τις εξής δράσεις: τη συμμετοχή προσωπικού σε ασκήσεις και δραστηριότητες επιχειρησιακής εκπαίδευσης, συνεκπαιδεύση ειδικών δυνάμεων ειδικών επιχειρήσεων, την πραγματοποίηση συνεκπαιδεύσεων με χρήση εξομοιωτών, την ανταλλαγή εμπειριών και διδαγμάτων από τη χρήση συστημάτων αεράμενας και μη επανδρομένων αεροσκαφών μάχης και γενικότερα επί αντικειμένων που αφορούν την αεράμενα. Συνεκπαιδεύσεις επί αντικειμένων διοίκησης και ηγεσίας. Επιτελικές συναντήσεις και συνομιλίες σε θέματα αμοιβαίου ενδιαφέροντος. Με την υπογραφή του σχεδίου για το 2024 προστίθεται στην ανακοίνωση, εμβαθύνεται περαιτέρω η ήδη στενή στρατιωτική συνεργασία μεταξύ των ενόπλων δυνάμεων των τριών χωρών στο πλαίσιο του αμυντικού τους συντονισμού και ενισχύεται η κοινή προσπάθεια για την αντιμετώπιση κοινών προκλήσεων με σκοπό την ενίσχυση της ειρήνης, της ασφάλειας και της σταθερότητας. Και να προστατεύσουμε τα εδάφη μας. Πέστε το, μην φοβάστε. Αν κάποιος κάνει επιθετική ενέργεια, ο ένας θα συνδράμει στον άλλον. Αλλιώς τι να την κάνει στη συνεργασία? Μια σημαντική εξέλιξη, πιστεύω. Ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ τηλεφώνησε στον Υπουργό Άμυνας της Κύπρου, στον κύριο Γεωργάλα, και έγινε χθες η τηλεφωνική συνομιλία και τον ευχαρίστησε για τη στενή συνεργασία της Κύπρου και την υποστήριξή της στη ΣΥΠΑ για τις ανθρωπιστικές επιχειρήσεις και τη διασφάλιση της σωτηρίας και της ασφάλειας των πολιτών των ΗΠΑ στην περιοχή. Όσοι θέλαν να φύγουν κατά την εκένωση χρησιμοποίησαν την Κύπρο ως σταθμό ενδιάμεσο για να φύγουν. Επένεσε την Κύπρο για τη σταθερή υποστήριξή της στην Ουκρανία και το ρόλο της στην υποστήριξη της ροής ανθρωπιστικής βοήθειας προς το Ισραήλ και τη Γάζα. Το σχέδιο Αμάλθεια δηλαδή. Οι δύο υπουργοί εξέφρασαν επίσης την εκτίμηση για τη διευρυνόμενη διμερή αμυντική σχέση μεταξύ των ΗΠΑ και της Κύπρου. Η Κυπριακή Δημοκρατία εξελίσσεται αργά αλλά σταθερά, βήμα-βήμα αλλά σταθερά, σε σημαντικό σύμμαχο της Αμερικής στην Ανατολική Μεσόγειο. Εάν αυτό γίνει με όρους, τι να πω τώρα, εντιμότητας δεν υπάρχει στην πολιτική, εάν διασφαλίσει η Κύπρος ότι αυτή η σχέση, δηλαδή της συνεργασίας, ασφαλώς της προσδίνει ένα γεωπολιτικό βάρος και ένα πλεονέκτημα. Εγώ πιστεύω ότι στην Τουρκία τα ένωτα, ξέρετε τι είναι, ή τα αφρόζα στην Κύπρο. Τα ένω ήταν παλιά ένα σακουλάκι που το ανοίγαμε, το βάζαμε στο νερό όταν κάτι δεν μπορούσαμε να το χωνέψουμε. Και το αντίστοιχο στην Κύπρο λεγόταν αφρόζα. Όχι αφρόζο, αφρόζα. Τέτοια παίρνουν οι Τούρκοι όταν αναβαθμίζονται οι σχέσεις των ΗΠΑ με την Κυπριακή Δημοκρατία, εμπροκειμένως στο στρατιωτικό τομέα. Υπό αυτή την έννοια είναι σημαντικό, αρκεί, επαναλαμβάνω, να υπάρχει μια στρατηγική από πλευράς του ελληνισμού, Αθήνας και Λευκωσίας, και να αποκομίσουμε σταθερά και μόνιμα κέρδη. Άτυπη τριμερής Κύπρου, Βρετανίας, Ισραήλ για τη Γάζα. Είπαμε ότι χθες έφυγε ένα πλοίο από τη Λάρνακα με 80 τόνους ανθρωπιστική βοήθεια, βρετανικό,
τη συνοδεία βρετανικών πλοίων για το λιμάνι της Γάζας. Σήμερα βρίσκεται ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ για αυτό το θέμα, για να συζητήσουν λεπτομέρειες και γίνεται άτυπη τριμερής. Πάμε να δούμε τώρα και το τρίτο μας θέμα, που είναι τα Ισραηλινά. Νέα προσπάθεια για να σήμερα Τετάρτη θα ξανασυζητηθεί το θέμα στο Συμβούλιο Ασφάλειας του ΟΗΕ για κατάπαυση του πυρός στη Γάζα, που το πρωταθέν ψήφισμα από τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα μιλάνε για μόνιμη κατάπαυση του πυρός. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, γι' αυτό πήγαμε από τη Δευτέρα σήμερα, αναβλήθηκε, λένε δεν περνάει αυτό, θα βάλω βέτο. Τέλος πάντων θα δούμε σήμερα τι θα συζητήσουν και τι μορφή θα έχει το ψήφισμα. Όλα τα βλέμματα είναι στους Αμερικανούς, επαναλαμβάνω. Η Μαλαισία, μια σημαντική χώρα, γιατί στη Μαλαισία βρίσκεται το στενό Μαλάκα. Το στενό Μαλάκα ξέρετε τι είναι? Ήταν τα μαλακά νερά. Είναι ελληνική λέξη, όπως ελληνική λέξη είναι και η Πολυνησία στην περιοχή. Ήταν τα μαλακά νερά για τους Έλληνες θαλασσοπόρους και έμεινε στενό Μαλάκα. Είναι από τα σημαντικότερα σημεία διέλευσης της παγκόσμιας ναυσιπλοείας. Ίσως πιο σημαντικό και από την διόρυγα του Σουέζ. Ίσως. Εκεί λοιπόν η Μαλαισία έβαλε στόπ, επέβαλε κυρώσεις στα Ισραηλινά πλοία. Απαγόρευσε σήμερα στα Ισραηλινά φορτηγά πλοία να αγκυροβολούν στα λιμάνια της χώρας σε απάντηση στις στρατιωτικές επιχειρήσεις του Ισραήλ στη Γάζα, οι οποίες αγνοούν, σύμφωνα με την Κουάλα Λουμπούρ, την πρωτεύουσα της Μαλαισίας, τις θεμελιώδεις ανθρωπιστικές αρχές. Οι κυρώσεις αυτές αποτελούν απάντηση στις ενέργειες του Ισραήλ, οι οποίες αγνοούν τις θεμελιώδεις ανθρωπιστικές αξίες και παραβιάζουν το διεθνές δίκαιο με τη συνεχιζόμενη σφαγή και τη βία κατά των Παλαιστινίων. Αυξάνεται η πίεση στην κυβέρνηση Νετανιάχου με δεύτερο βίντεο, δύο όμηροι που κρατάει αυτή τη φορά η Ισλαμική Τζιχάν, που είναι το απόλυτο όργανο της Τεχεράνης στην περιοχή. Η Χαμάς, όχι τόσο όσο η Τζιχάν, έβγαλε δύο Ισραηλινούς ομήρους, οι οποίοι έβγαλαν ένα βίντεο και ζητούν οι δύο άνδρες εμφανίζονται ο ένας μετά τον άλλον να ζητούν να αυξηθεί η πίεση στις Ισραηλινές αρχές για να καταστεί δυνατή η απελευθέρωσή τους. Έχουμε πει ότι μετά την δολοφονία σκότωσαν οι ίδιοι οι Ισραηλινοί στρατιώτες 3 ομήρους που είχαν σηκώσει λευκή σημαία. Μετά το βίντεο το χθεσινό με τους 3 γέροντες λένε μας αφήνετε να πεθάνουμε εν ομηρία. Και μετά από αυτό αυξάνεται η πίεση στην κυβέρνηση Νετανιάχου. Τι οδήγησε, λέει, σε αλλαγή στάσης? Σήμερα βρίσκεται στο Κάιρο ο Ισμαήλ Χανίγια. Πήγε ο ίδιος. Εκεί βρίσκονται και οι Ισραηλινοί και Αμερικανοί και Καταριανοί για να δουν πού θα πάει η ιστορία. Σας είπα χθες τι είπε ο πρόεδρος του Ισραήλ. Εμείς θέλουμε, λύγησε και ο Νετανιάχου, το Ισραήλ προτείνει 7 μέρες και να απελευθερωθούν όλοι. Η Χαμάς λέει άλλα, θα δούμε. Αύριο, σήμερα, αύριο, μεθαύριο θα έχουμε αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά, οι βομβαρδισμοί συνεχίζονται. Οι Ισραηλινές αμυντικές δυνάμεις. Χτυπήσαμε 300 στόχους της Χαμάς στη Γάζα. Βρήκαμε και αποθήκη όπλων. Αυτά έγιναν χθες Τρίτη. Οι πλήγματα της πολεμικής αεροπορίας και του πολεμικού ναυτικού χτυπήσαν μία βάση εκτόξευσης ρουκετών μεγάλης εμβέλειας. Επίσης, στρατεύματα της 55ης Ταξιαρχίας έκαναν επιδρομή στη Χαν Γιουνίς, σε θέση της Χαμάς, βρήκαν μία μεγάλη αποθήκη όπλων και πυρομαχικών που περιλάμβανε πυροβόλα όπλα, πυρομαχικά, εκρηκτικούς μηχανισμούς και περίπου 20 όλμους. Τώρα, παρότι, σύμφωνα με τη Washington Post, παρότι λένε οι Αμερικανοί ότι βάζουμε χρονικά όρια, λένε θέλουμε μέσα σε 11 μέρες, μέχρι τέλος του έτους δηλαδή, να τελειώσει ο πόλεμος μεγάλης έντασης και να περάσουμε σε χαμηλής έντασης πόλεμο. Λέει, αξιωματούχοι της κυβέρνησης Biden θέλουν το Ισραήλ να περάσει σύντομα σε ένα λιγότερο έντονο στάδιο του πολέμου, ιδανικά εντός των επομένων 11 ημερών. Ευγενικά το λένε. Παρά την υπομονή των είπα ότι δεν έχουν θέσει χρονοδιάγραμμα.
Αυτό αναφέρουν οι Times of Israel, επικαλούμενοι δημοσίευμα της Washington Post. Σύμφωνα με τον αρθογράφο David Ignatius, ένα 20σέλιδο έγγραφο που συνέταξε το State Department παραθέτει επιλογές για τη Γάζα μετά τον πόλεμο που θα διαχειρίζονται όλο και περισσότερο οι Παλαιστίνοι. Και λέει να δοθεί η διοίκηση σε Παλαιστίνιους που δεν έχουν σχέση με τη Χαμάς και λέει να συνεργαστούν με Ισραηλινά στρατεύματα που θα εξακολουθούν να περιβρούν τα σύνορα και όχι μέσα στη Γάζα. Ιδανικά αυτή η δύναμη αστυνόμευσης θα ενισχυόταν από ξένα στρατεύματα που θα λειτουργούσαν υπό την εντολή του ΟΗΕ. Σύμφωνα με τον αρθογράφο, το Ισραήλ διερευνά το ενδεχόμενο δημιουργίας ανθρωπιστικών νησίδων στη Βόρεια Γάζα, καθώς οι μάχες μετατοπίζονται όλο και περισσότερο νότια. Δηλαδή, το έχουμε πει και χθες, θα αφήνουν κόσμο από το νότο να επιστρέφει στο βορρά. Τους εκτοπισμένους δηλαδή σε ορισμένες περιοχές. Ανθρωπιστικές νησίδες. Ο Mark Champion από το Bloomberg Opinion, σημαντικό άρθρο, διαβάστε, δεν έχουμε χρόνο να το διαβάσουμε, που λέει ότι το Ισραήλ πρέπει να αντλήσει διδάγματα από τις περιπτώσεις της Βρετανίας και της Αρμενίας, που η μεν Βρετανία, τηρώντας σκληρή πολιτική στη Βόρεια Ιρλανδία, έχασε τελικά από αυτό, διότι αυτό ενίσχυσε τον Ήρα, η δε Αρμενία, επιμένοντας στην απόλυτη ασφάλεια στο Αρτσάχ, το Ραμπόρο Καραμπάχ, το έχασε και χτυπάει καμπανάκι κινδύνου στο Ισραήλ. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται εκεί κάτω, γιατί αφορά και την Ελλάδα αυτό, γιατί ακούω ότι η Ελλάδα θα εμπλακεί, θα στείλει πολεμικά πλοία στην Ερυθρά θάλασσα. Και να σας πω κάτι, αφήστε τώρα τι θα πει ο ένας και ο άλλος, το έντιμο, θα μου πείτε στην πολιτική υπάρχει έντιμο. Εγώ είμαι αφελής. Πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει. Τώρα, όταν έχουμε τα περισσότερα πλοία στον κόσμο που περνάνε από εκεί, δεν είναι έντιμο να μας φυλάνε, να προστατεύουν την ελληνική ναυτιλία ξένοι, δηλαδή να βγάζουν τα κάστανα από τη φωτιά ξένοι, ασχέτως και αν τη φωτιά την άναψαν αυτοί. Παρ' όλα αυτά, η Ελλάδα πρέπει να στηρίξει την δική της εμπορική ναυτιλία, ασχέτως ποιος δημιούργησε τη φωτιά στην περιοχή. Εντάξει. Η άποψή μου, να σας τη λέω καθαρά, μην μου λέτε ότι στρεψωδικό. Υπάρχει η λέξη στρεψωδικό. Κανένας δικηγόρος να μας το πει, ή φιλόλογος. Οι ΗΠΑ ανησυχούν για το κόστος των πυράβλων που χρησιμοποιούνται κατά των μη επανδρομένων αεροσκαφών των Χούτι, σύμφωνα με το Πολίτικο. Καθώς οι ΗΠΑ έχουν χρέος $3 εκατομμυρίων. Σύμφωνα με Αμερικανό αξιωματούχο, ακούστε το, οι ΗΠΑ χρησιμοποίησαν πυράβλους SM-2 αξίας $2,1 εκατομμυρίων για να αναχαιτήσουν ένα μη επανδρομένο αεροσκάφο της Ιεμένης αξίας $2.000. Μέχρι στιγμής έχουν αναχαιτήσει 38 υπτάμενα αντικείμενα. Για βάλτε 38 επί 2,1, πάμε κοντά στα 100 εκατομμύρια θα φτάσουμε. Σύμφωνα με τον Bloomberg, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα πιέζουν για στρατιωτική δράση κατά τον Χούτι και θέλουν οι ΗΠΑ να τους επαναπροσδιορίσουν ως τρομοκράτες, τους Χούτι. Η Σαουδική Αραβία υποστηρίζει μια πιο μετρημένη προσέγγιση, φοβούμενη ότι οποιαδήποτε στρατιωτική ενέργεια θα μπορούσε να εκτροχιάσει μια εύθραστη εκεχηρία μετά τον πολύχρονο πόλεμο στην Ιεμένη, από τον οποίο έχασε η Σαουδική Αραβία. Το στενό της Μαλάκας είναι κλειστό για την Ισραηλινή ναυτιλιακή εταιρεία ZIM, η μεγαλύτερη ναυτιλιακή εταιρεία του Ισραήλ. Η Μαλαισία ανακοίνωσε ότι η ZIM θα απαγορεύεται από σήμερα να ελιμενίζεται ή να διέρχεται τα χωρικά ύδατα της χώρας. Οι ΗΠΑ ανησυχούν για το κόστος των πυράβλων που χρησιμοποιούνται κατά των drones, τα είπαμε αυτά. Η Ισραηλινή εφημερίδα Globes ανέφερε ότι οι Ισραηλινές ναυτιλιακές εταιρείες έχουν χάσει περίπου το 23% της αγοραίας τους αξίας, που αντιπροσωπεύει απώλεια $δισεκατομμυρίων. Οι Χούτι έριξαν μία μίνι πυρηνική βόμβα στην Ισραηλινή οικονομία. Είναι τεράστιο θέμα, με παγκόσμιες διαστάσεις. Η απειλή της Ιεμένης επηρεάζει τώρα σχεδόν το 25% όλων των εμπορευματοκιβωτίων που αποστέλλονται στον κόσμο. Ακόμα και ο Αμερικανικός στρατός δεν θα μπορέσει να αποφύγει τις συνέπειες αυτού του αντικτύπου. Εμπειρογνώμονες στη θάλασσα λένε ότι η πολεμική αεροπορία των ΗΠΑ θα αντιμετωπίσει καθυστερήσεις στην προμήθεια καυσίμων αεροσκαφών. Ιρανός αναλυτής. Ο πολυαναμενόμενος ναυτικός συνασπισμός των ΗΠΑ κατά της Ιεμένης αναμενόταν να είχε μέσα του και τη Σαουδική Αραβία και τα Εμιράτα και την Αίγυπτο, αλλά κατέληξε με τις πανίσχυρες Σεϊχέλες και τον Μπαχρέιν, σκοπτικά το λέει, δεν έχουν αυτοί πολεμικό ναυτικό, καθώς και τους συνήθους δυτικούς πελάτες τους. Κανένας από τους γείτονες της Ιεμένης δεν ήθελε να ρισκάρει ένα πόλεμο με τους Ανσαρουλάχ, τους Χούτι,
για χάρη των ΗΠΑ. Αυτό είναι ένα σαφές σημάδι της απομόνωσης των ΗΠΑ στην περιοχή πάντα. Μετά την ένταξη της Νορβηγίας στη συμμαχία από την ηγεσία των ΗΠΑ και της Ιεμένης, κατά της Ιεμένης, η νορβηγική ναυτιλιακή εταιρεία Wilhelmsen σταμάτησε τις δραστηριότητες της στην Ερυθρά θάλασσα. Η Wilhelmsen κατατάσσεται μεταξύ των 10 κορυφαίων παγκοσμίων ναυτιλιακών εταιρεών με βάση το μέγεθος του στόλου και τα έσοδα από αυτόν. Τώρα να δούμε τι είπε ο ηγέτης των Χούθη. Ο ηγέτης του σιητικού του κινήματος Χούτι της Ιεμένης, Άμπντελ Μάλεκ Αλ Χούθη, προειδοποίησε νωρίτερα την σήμερα Τετάρτη, ότι η οργάνωσή του θα αρχίσει να εκτοξεύει πυράβλους κατά αμερικανικών πολεμικών πλοίων στην περίπτωση που η Ουάσιγκτον αναμειχθεί περισσότερο στις υποθέσεις της οργάνωσης ή στοχοποιήσει την Ιεμένη. Ο Αλ Χούθη προειδοποίησε άλλες χώρες να μην εμπλακούν σε ένα πολυεθνικό σχηματισμό που ανακοίνωσαν οι ΗΠΑ χθες Τρίτη για την προστασία της ναυσιπλοείας στην Ερυθρά θάλασσα, προκειμένου να αντιμετωπιστούν οι επιθέσεις. Αν οι ΗΠΑ ξεκινήσουν να αμειγνύονται περισσότερο, οι Χούθη δεν θα μείνουν με σταυρωμένα τα χέρια και θα θέσουν στο στόχαστρο και τα πολεμικά αμερικανικά πλοία και τα συμφέροντά τους με πυράβλους. Τα συμφέροντά τους εννοούν τις βάσεις στη Σαουδική Αραβία και στην περιοχή. Οι δηλώσεις αυτές μεταδόθηκαν από τηλεοπτικά μέσα στην Ιεμένη. Τώρα, μια με πολύ μεγάλη συνέντευξη έδωσε ο εκπρόσωπος της Ιεμένης, τον Ανσαρουλάχ Μοχάμετ Αμπντέλ Σαλάμ, που έχει πολλά, δεν έχουμε χρόνο να τα πούμε. Πάντως είπε, δεν θα αφήσουμε κανένα πλοίο από αυτά που έχουμε εχμαλωτήσει, δεσμεύσει, εάν προηγουμένως δεν έχουμε βελτιώσεις στην κατάσταση στη Γάζα. Να πάμε πολύ γρήγορα, δεν μπορούμε να τα αφήσουμε αυτό. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, λοιπόν, άσχημα μαντάτα για τον Τραμπ. Όσοι είναι τραμπικοί, πλερέζες. Το ανώτατο δικαστήριο της πολιτείας του Κολοράντο απαγόρευσε να μπει στα ψηφοδέλτια των εσωκομματικών διαδικασιών των Ρεπουμπλικάνων στις εκλογές που θα γίνουν το Μάρτι, ο Τραμπ. Αντίστοιχες δίκες έγιναν και σε άλλες δύο πολιτείες, οι οποίες απέρριψαν το αίτημα. Το Κολοράντο όμως σε μια πρωτοφανή απόφαση για τη ΣΥΠΑ, το ανώτατο δικαστήριο της πολιτείας του Κολοράντο βάζει μπλόκο στον Ντόναλντ Τραμπ, κρίνοντας ότι δεν έχει το δικαίωμα να θέσει υποψηφιότητα για την Προεδρία, διατάσσοντας να αποσυρθεί το όνομά του από τα ψηφοδέλτια εν ώψη της εσωκομματικής διαδικασίας των Ρεπουμπλικάνων στη συγκεκριμένη πολιτεία για την ανάδειξη της υποψηφίου στις προεδρικές εκλογές του 2024. Το δικαστήριο με οριακή πλειοψηφία 4-3 έκρινε ο Τραμπ δεν είναι επιλέξιμος υποψήφιος εξαιτίας των πράξεών του την 6η Ιανουαρίου 2021, την ημέρα που οπαδοί του εισέβαλαν στο Καπιτόλιο. Τα είδαμε και εδώ πέρα αυτά. Επίσης, παρόμοιες προσπάθειες να απαγορευτεί στον Τραμπ να βρίσκεται στο ψηφοδέλτιο στο Νιου Χάμσαϊρ, τη Μινεζότα και το Μίτσιγκαν έχουν αποτύχει. Δήλωσαν οι συνεργάτες του, ο Τραμπ είπε ότι είναι μια πολιτική απόφαση, πραξικόπημα κτλ. Και ότι θα προσφύγουν στο ανώτατο δικαστήριο, στο Ομοσπονδιακό Ανώτατο Δικαστήριο για να ακυρώσουν την απόφαση. Ο Ζεμενίδης έστειλε επιστολή στον Μπλίνκεν και του λέει ότι είναι αδικία αυτό που κάνετε, ενώ εδώ σχεδόν και ένα χρόνο έχει ληφθεί η απόφαση για τα F-35, την κρατάτε κολλημένη επειδή η Τουρκία σας χορεύει στο ταψί, είπε στην ουσία. Δηλαδή, εχμαλωτήσατε την Ελλάδα στην κακοπιστία της Τουρκίας. Μην έγινε εχμάλωτη η Ελλάδα. Δεν έχουμε χρόνο να πούμε περισσότερα, το ζουμί είναι αυτό. Φυσικά υπάρχουν και άλλοι λόγοι, εδώ είπαμε, τα κολλητηλίκια με τους Τούρκους θα τα πληρώσουμε αυτά, κύριοι. Καναδάς αγοράζει 11 μη επανδρομένα αεροσκάφη μαζί με τα πυραυλικά συστήματα που θα φέρουν έναντι 1,7 δισεκατομμυρίου δολαρίων από την General Atomics, η οποία κατασκευάζει το MQ-9, το Reaper,
ένα πολύ δυνατό, από τα δυνατότερα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Δεν ξέρω αν θα πάρουν αυτά, αλλά MQ-9B, τα Sky Guardian θα πάρει ο Καναδάς και αναμένεται να παραδοθούν το 2028, για να μην νομίζουμε ότι είναι όπως ένα αυτοκίνητο, το παραγγέλνουμε και το παίρνουμε. Τώρα, κακά μαντάτα, άσχημα μαντάτα για το Ζελένσκι. Δεν θα δοθούν φέτος νέοι πόροι από την Ουκρανία, για την Ουκρανία από τη ΣΥΠΑ. Οι επικεφαλείς των δύο κομμάτων στη Γερουσία άφησαν να εννοηθεί χθες, Τρίτη, ότι οι εργασίες στο Κογκρέσο θα ολοκληρωθούν για το 2023, χωρίς να εγκριθεί το πακέτο των 61 δισεκατομμυρίων δολαρίων που ζητούν Κιέβο και Λευκός Οίκος. Οι διαπραγματευτές Ρεπουμπλικάνων και Δημοκρατικών δεν κατάφεραν να συμφωνήσουν παρά τις επανειλημμένες πιέσεις του Αμερικανού Biden και του Ζελένσκι. Να σας πω την άποψή μου. Οι ΗΠΑ δεν θέλουν να δώσουν τα λεφτά και ασκούν πίεση στο Ζελένσκι ή τέλος πάντων κολυσιεργούν στην παράδοση, ούτως ώστε να δημιουργηθούν συνθήκες για τον παραμερισμό του Ζελένσκι, να έρθει μια άλλη ηγεσία η οποία θα διαχειριστεί διαφορετικά την κατάσταση για να αποφευθεί μια σαρωτική ήττα. Να πάνε δηλαδή σε μια ισοπαλία, κάνω μια εκτίμηση λέω, να μείνει παγωμένο το μέτωπο και να πάμε σε μια λύση τύπου αποστατικοποιημένη περιοχή ανατολικά του Ρου του Δνίπερου ποταμού και δεν θα μπει η Ουκρανία στο ΝΑΤΟ. Γιατί η Ρωσία, τώρα τι λέει ο Πούτιν, προσέξτε λέει, διότι καταρχάς λένε ότι θα πάρουν το Χάρκοβο και την Οδυσσό και ότι στη συνέχεια θα ξυλωθεί το πουλόβερ και θα ζητούν τις περιοχές που έδωσε στην Ουκρανία ο Στάλιν μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που είναι η περιοχή του Λβίβ, Δυτική Ουκρανία, η περιοχή της Υπερκαυκασίας, Υπερκαρπαθίας, Τρανσκαρπάθια, που είναι Ούγγροι, και μια περιοχή που κατοικούν μόνο Ρουμάνοι. Εδώ υπάρχει κοντά μια γυναίκα που δουλεύει σε μια πολυκατοικία και λέει εντάξει, είναι Ρουμάνοι άνθρωποι, τι να κάνουμε, γιατί κατάγεται από εκεί. Άρα εκτιμώ ότι για να αποφευθεί μια σαρωτική ήττα και να χάνουν και τα λεφτά τους, εκτιμώ ότι αυτή η κολυσιεργία, εκτίμηση κάνουμε έτσι. Ο Πούτιν πρόσθεσε με νόημα ότι τα δυτικά εδάφη της σημερινής Ουκρανίας, τα οποία δεν ανήκαν στη Ρωσική Αυτοκρατορία ή στην προπολεμική Σοβιετική Ένωση, προσαρτήθηκαν από το Στάλιν μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Επρόκειτο για μέρος των πολωνικών εδαφών, όπως το Λβίβ, για την απώλεια των οποίων η Πολωνία αποζημιώθηκε με το διάδρομο του Ντάνσιγκ και τα ανατολικά γερμανικά εδάφη. Προσαρτήθηκαν επίσης στην Ουκρανία ουγγρικά και ρουμανικά εδάφη. Οι άνθρωποι που ζουν εκεί, είπε ο Ρώσος πρόεδρος, θέλουν να επιστρέψουν στην ιστορική τους πατρίδα. Ενώ εκείνες οι χώρες που έχασαν αυτά τα εδάφη, κυρίως η Πολωνία, κοιμούνται και ονειρεύονται με τη σκέπτη να τα ανακτήσουν. Μόνο εμείς λέει, μπορούμε να εξασφαλίσουμε την εδαφική ακεραιότητα της Ουκρανίας. Άλλαξε η παραμετροποίηση έκαναν χθες μια νέα κυβερνοεπίθεση στην Kyivstar, που είναι η κινητή τηλεφωνία. Έχουμε το Xi Jinping, έχουμε και άλλα ζητήματα τα οποία θα τα αφήσουμε για αύριο, γιατί ο χρόνος έχει περάσει και δεν μπορούμε να φορτώσουμε την εκπομπή αργή και έχουμε και προβλήματα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Νομίζω ότι είχαμε πλούσιο πρόγραμμα η απόψινή μας εκπομπή. Να είστε όλες και όλοι καλά, καλές προετοιμασίες για τα Χριστούγεννα. Σας περιμένουμε, επαναλαμβάνω, στο βιβλιοπωλείο για τις εκδόσεις μας, ή μπείτε στο infognomon.gr όσοι θέλετε να κάνετε δώρα, να παραγγείλετε, γιατί θεωρώ ότι οι εκδόσεις μας είναι μέρος της προσπάθειας που κάνουμε για να ενημερωθούμε για θέματα γεωπολιτικής και άλλα θέματα. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.